Γεια σας, αγαπητοί συμπατριώτες. Όπως σας είχα υποσχεθεί ότι θα είμαι απέναντί σας ειλικρινής και θα λέω πάντα την αλήθεια. Και είχα πει το εξής, ότι αν ο Γιώργος Καρατζαφέρης δεν είναι εντάξει και διαπιστώσω κάτι στραβό σε βάρος της χώρας μας, θα τον εγκαταλείψω. Το αυτό έπραξα σήμερα 25 Πέμπτου 2007, μετά από 2 μήνες περίπου που περίμενα την απάντηση από τον κύριο Γιώργο Καρατζαφέρη. Το ερώτημα ήταν για την Κεντρική Επιτροπή που παρανόμως δεν εδέχθηκε να λειτουργήσει σωστή η εκλογή των οργάνων. Δεύτερο ερώτημα ήταν εάν συναντήθηκε με πράκτορα της Εθνικής Υπηρεσίας των Σκοπίων στην Βέρεια. Τρίτο ερώτημα ήταν για τα καλαμπόκια, την επιδότηση στην Αλμοποιία ή Αριδαία Πέλας. Ποιος έφαγε τα 400 εκατομμύρια το 2005 ευρώ και ποιοι τα μοιράστηκαν. Ο Γιώργος Καρατζαφέρης δεν ήθελε να απαντήσει σε αυτό. Και το κυριότερο, αντί το κόμμα αυτό που εγώ προσπάθησα και σας έπεισα όσους έπεισα ότι λιγόταν λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός, κατ' εμένα διαπίστωσα ότι το κόμμα αυτό πρέπει να λέγεται λαϊκός μασονικός συναγερμός. Γι' αυτό το λόγο αποχώρησα, ιδρύω το κόμμα Ο Λαός, όπου θα συνεργαστώ με τον αγωνιστή Στέλιο Παπαθημελή στη Δημοκρατική Αναγέννηση, όπου μαζί μπορούμε να χτίσουμε το μέλλον, πιστεύοντας με έναν δοκιμασμένο πολιτικό και αρχηγό, τον Στέλιο Παπαθημελή, έναν πραγματικά πατριώτη, έναν πραγματικά θρησκευόμενο, έναν πραγματικά οικογενειάρχη αρχηγό. Αυτά είναι τα αποτελέσματα ως Ευθύμιο Δρούλια, όπου έχω να σας ανακοινώσω, και σας καλούμε με τον Στέλιο Παπαθημελή, τον πρόεδρο της Δημοκρατικής Αναγέννησης, στο ανοιχτό συνέδριο 9 και 10 Ιουνίου, έναρξη Σάββατο ώρα 11 π.Μ. στο Ιβανόφιο στάδιο του Ηρακλή Θεσσαλονίκης. Σας περιμένουμε. Εγώ θα είμαι εκεί. Γεια χαρά σας.